είπες? Τι είπες? Τι με ρώτησες? Ξάπλωσες? Ξάπλωσα, ναι. Τι φτιάχνεις? Καφέ. Καφέ? Με το γέγι μου. Με το χέγι. Α, σήκασα τα κουβαζάκια μου. Τα κουβαζάκια μου. Τα ξεχάσαμε σπίτι. Πάμε να τα πάρουμε. Με το τόμα στη ζωή της άλλας. Το εμείς θα κολυμπήσουμε. Θα κολυμπήσουμε. Και εγώ με τον μπαμπά μου. Πέσαμε κατάγιο μπροστά από το γέγι και κολυμπάω έτσι να κάνω πάνω μόνη μου. Εντάξει. Έτσι. Μην με αφήνει να πέσω κανένα εγώ. Όχι. Μόνο η ένα πνιγεί. Μόνο? Μόνο η Έλενα πνιγεί. Η Έλενα γιατί να πνιγεί, η αδερφούλα σου? Δεν την αγαπάς? Λέει να κάνει μπάνιο. Σε ένα πνιγεί να κάνει μπάνιο μόνη της. Η Έλενα ξέρει να κάνει μπάνιο μόνη της. Ναι. Αυτή μόνο τα παπούτσια της. Είδες? Εγώ τα φοράω. Όχι. Εσύ μπορείς και περπατάς χωρίς παπουτσάκια. Αυτοί περπατάνε χωρίς παπουτσάκια. Πες μου, σ' άρεσε τα μπρατσάκια που βάλαμε χθες? Ναι, Θα τα ξαναβάλουμε αύριο? ναι, πάμε να τα πάρουμε. Όχι τώρα, τώρα είναι βράδυ. Εδώ να μείνουμε. Εδώ να μείνουμε. Εδώ να κοιμηθούμε? Θα πάμε σπίτι να κοιμηθούμε λίγο και μετά να γυαλίσουμε. Και μετά? Να πάμε. Φτάνει ο καφές, φτιάξε κάτι άλλο τώρα. Φτιάξε τσάι. Εντάξει, θα τα αρχίσω αυτά τα καφές και μετά. Τα καφές. Εντάξει. Από να. Κυλίτσα. Ναι. Αυτά τι είναι? Τα είναι φύκια. Αυτά. Ναι. Με τα πατηριές. Και δεν θα ακούσουνε. Δεν τα αγκώνουν αυτά. Κάψε τα. Έτσι κάνα. Καφέ. Τι είναι, γλυκός ή μέτριος? Συμμέτριος, να το φας. Μέτριος είναι. Ναι, να το φας. Θα το φάω. Καλά. Το φάω. Πρέπει να πάρω κι άλλο να το βάλω μέσα. Πολύ καφέ έφτιαξες. Κάτι να πιάσω καλό. Τι είναι, φραπέ είναι ή εσπρέσο? Ασπλέσο. Εσπλέσο. Κάτσε να το κάνω. Να το κάνω έτσι. Έτσι να κλείσει. Πώς είπαμε ότι το λέμε εδώ πέρα? Πώς λέγεται εδώ? Θάλασσα. Όλοι αυτοί εδώ, πώς λέγεται αυτοί εδώ όλοι? Πα. Κλέγια. Κλέλια. Γαλλία, ναι. Πώς? Γαλλία. Παραλία. Πώς? Παλαλία. Παλαλία. Ναι. Έτσι λένε. Εδώ είναι η παραλία και εκείνη η θάλασσα. Εδώ είναι η παραλία και εκείνη η θάλασσα. Εδώ. Εδώ είναι η παραλία και εκείνη η θάλασσα. Μεγαλή. Ό,τι θέλεις. Από εκεί. Όπου να έχεις εκεί πολλές πετύχεις. Έλενα, Μίλησες? τι κάνεις αγάπη μου? Τι έκανε? Φιλάκια αγάπη μου. Έλα, πάρε να μιλήσεις εσύ. Ναι. Θέλει να μιλήσει η Κλέλια για 2 λεπτά. Πάρτε το. Μην πιάνετε την κουβέντα, κλείς το τηλέφωνο άμα δεις ότι δεν το αφήνει, γιατί παίρνουμε από το κινητό, θα πληρώσουμε πολλά λεφτά. Γεια. 10 λεπτά μιλάμε ήδη. Ναι. Να μου μιλήσεις. Σ' αγαπώ πολύ, πες της. Σ' αγαπώ πολύ. Ναι.
είναι εκεί να μαζέψουμε. Πού είναι ο Γιάννης? Ο Γιάννης. Πού είναι ο Γιάννης? Ρώτησε την Έλενα. Έλενα, πού είναι ο Γιάννης? Και κοιμάται. Κοιμάται. Σύμνος είναι. Πού είναι ο Μάνος? Έλα, πολλά φιλάκια, πες της. Πολλά φιλάκια και γεια σου.